Επιστρέψαμε. Λοιπόν, η αλήθεια δεν έχει χορηγό, με το Σπύρο Χατζάρα στο accessradio.gr. Και για όσους φίλους έχουν την όρεξη, θέλουν να συμμετάσχουν στον διαδραστικό διάλογο, να πούν μια γνώμη, μια κριτική, μια άποψη, μπορούν να το κάνουν αυτό στο accessradio@hotmail.com. Λοιπόν, αφήσαμε το νήμα της σκέψης μας στον τραγουδιστή, στα γιαούρτια, στις καρέκλες και στο ερώτημα ποιος έχει δίκιο. Είναι σωστό να γιαουρτώνουμε ανθρώπους? Υπάρχει ο νόμος περί τετιμποϊσμού, 4.000, μην το ξεχνάμε αυτό, και όποιον δεν το γουστάρουμε τον πλακώνουμε δηλαδή στις καρεκλίες και στα καρεκλοπόδαρα και στο γιαούρτωμα. Ή μήπως φταίει αυτός που κουνάει τον πισινό του? Για παράδειγμα, γιατί ο τραγουδιστής βγήκε τώρα, πήρε αμπάριζα τις γειτονιές, τον έπιασε ο πόνος για τη φτωχολογιά, για να παρηγορήσει το φτωχό κοσμάκι που πεινάει λέγοντας παλιά αγαπημένα τραγούδια? Να θυμηθούμε ένα στίχο από ένα παλιό του τραγούδι: με τραγούδια για τη φτώχεια και την ξενιτιά, ρε τι ρε παίρνω στην Κηφισιά. Έχει πάρει πολλά ρε τι ρε ο τραγουδιστής, τραγουδώντας για τη φτώχεια και την ξενιτιά, και του πέρασε από το μυαλό ότι έχει να κάνει με λωτοφάγους και ηλιθίους και μπορεί να βάλει τη μηχανή μπροστά και να ξανακάνει τα ίδια. Γι' αυτό έφαγε τα γιαούρτια, όχι γιατί δεν αρέσουν τα τραγούδια του ή γιατί είπε κάτι που δεν το γουστάρουμε. Τα έφαγε τα γιαούρτια γιατί νομίζει ότι μπορεί να ξανακοροϊδέψει τους φτωχούς και να παραστήσει ότι τραγουδάει για αυτούς. Όταν εισέπρατε 60.000 ευρώ τη συναυλία που του πλήρωνε το πράσινο παρακράτος στα χρόνια του Σιμίτη, δεν τραγούδαγε για την τζάμπα, για τη φτωχολογιά. Εισέπρατε από το Δημόσιο Ταμείο 60.000 τη συναυλία ο τραγουδιστής της φτωχολογιάς. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Άλλοι θυμηθήκανε την υπόθεση Πανταγιά που είχε ζητήσει να διαγράψει εφορία το χρέος του τραγουδιστή για να εισπράττει ο τραγουδιστής από το Δημόσιο Ταμείο τα λεφτά για τις συναυλίες, γιατί είχε ένα προβληματάκι εκεί. Αλλά όλα αυτά είναι δευτερεύοντα. Και το ιδιωτικό αεροπλάνο που πήγαινε η κόρη με τις συμμαθήτριές της, τις κόρες του Αλογοσκούφη και του Χρυσοδουλάκη στο Λονδίνο για να σπουδάσει. Δευτερεύοντα. Η ουσία είναι αλλού. Και η ουσία βρίσκεται στο ότι ξεπουλήθηκε ολοσούμπιτος στο σόι της Χάνας, και επειδή το ξέρει, απεκάλυψε χθες σε ένα ραδιοφωνικό πρόγραμμα μισθοφόρων των εταιριών των δισκογραφικών τη μεγάλη οικογενειακή του τραγουδία. Λέει, δεν ψήφισα τη Χάνα. Χεστήκαμε ρενταλάρα, και αν ψήφισες και δεν ψήφισες τη γυναίκα, τώρα το λες? Ναι. Κατέβηκε ως Χάνα Αραγκούση στις εκλογές ή ως Ανανταλάρα με ψευδόνυμο καλλιτεχνικό? Πώς το λέμε, πώς το λέγει ο Χάρη Κλίν? Ναι, δεν μας χέζεις ρενταλάρα. Λοιπόν, γιαούρτι και των γονέων. Γιαούρτι και των γονέων. Γιατί νομίζει ουδής τον πείραξε. Πήγε κανείς στο σπίτι του να το πετάξει γιαούρτι? Αυτός δεν βγήκε σε μια νέα σειρά συναυλιών για να προσφέρει στο κοινωνικό σύνολο τζάμπα μουσική και καλά, επειδή συμπάσχει ο άλλοτε πτωχός και νυν πάπλουτος? Λοιπόν,
επειδή νομίζει ότι μπορεί να κοροϊδέψει, γι' αυτό πρέπει να φάει και την καρεκλιά και το γιαούρτωμα. Τα άλλα όλα είναι δευτερεύοντα. Και αυτός έφταιγε. Και επειδή ο χώρος είναι μουσικός, να ακούσουμε άλλο ένα τραγουδάκι και να συνεχίσουμε με πολιτικά και οικονομικά. Λοιπόν, ξαναγυρίσαμε. Η αλήθεια δεν έχει χωρικό, με το Σπύρο Χατζάρα στο Axis Radio, όπως κάθε Πέμπτη στις 12 η ώρα, με επανάληψη στις 9 το βράδυ. Και επαναλαμβάνω για όσους φίλους που ακούνε, με διαλύματα, γιατί από ό,τι βλέπουμε εδώ πέφτει το ίντερνετ συχνά. Λοιπόν, όσοι φίλοι ακούν και θέλουν να συμμετάσχουν στον διαδραστικό διάλογο με την εκπομπή, μπορούν να το κάνουν αυτό στο axisradio@hotmail.com. Σε αυτό το διάλογο δανείζομαι που δεν την είχα πάρει χαμπάρι, και ευχαριστώ για την συνδρομή, την δήλωση της αδερφής του τραγουδιστή, της κυρίας Νταράλα, η οποία είπε ότι δεν μου μιλάει, ο αδερφός της εννοεί, επειδή εγώ κράτησα το όνομα του πατέρα μας που είναι Νταράλα και δεν ξεχνώ την τσιγκάνικη καταγωγή μου. Ναι, ο πατέρας ήταν τσιγκάνος. Ο τσιγκάνος γιος που παντρεύτηκε την Χάνα και που πήγε και τραγούδισε με την Tel Aviv Philharmonic Orchestra, τώρα είναι με τα ψάρια του Αιγαίου. Και επειδή είναι φιλάνθρωπος, γι' αυτό κάνει δωρεάν συναυλίες. Τώρα να μου πεις, τίποτα καλύτερο δεν έχετε να ασχοληθείτε με από αυτόν τον τραγουδιστή. Σωστό. Ένας άλλος φίλος αγωνιά τι θα γίνει, λέει, με τις εκλογές της 18 του μηνός, για να βγει ο καινούριος ηγέτης του πράσινου κινήματος. Λοιπόν, θα σας συμβούλευα να μην ασχολείστε. Όποιος και να βγει, πεθαμένος είναι. Δηλαδή μιλάμε για το χρονικό ενός προαναγγελθέντος θανάτου. Αυτοί δεν έχουν αύριο. Δεν έχουν αύριο. Η μεγαλύτερη εθνική τραγωδία θα ήταν εάν κάτω από τις παρούσες συνθήκες κατορθώσουν οι δυνάμεις που ελέγχουν τη χώρα μας να εξασφαλίσουν στους πολιτικούς εκπροσώπους τους αύριο, το οποίο αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Σήμερα υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις για να αναγεννηθεί το πολιτικό σύστημα φυσιολογικά μέσα από την κάλπη, χωρίς να μεσολαβήσει ούτε εθνική τραγωδία όπως η μικρασιατική καταστροφή, ούτε πραξικόπημα. Η καταστροφή στην Κύπρο, θυμίζω την συνολική μεταβολή του πολιτικού προσωπικού της χώρας μετά τη μικρασιατική καταστροφή, μετά την γερμανική κατοχή και την εθνική αντίσταση, μετά την καταστροφή της Κύπρου και τη μεταπολίτευση. Έχουμε τρεις φάσεις, τρεις περιόδους όπου το πολιτικό σύστημα εξαφανίζει την παλιά γενιά που έχει εξανεμίσει το πολιτικό της κεφάλαιο και εμφανίζει νέα πρόσωπα, τα οποία στην αρχή είναι αδιάφθορα και σιγά σιγά διευθύνονται για να καταλήξουν και αυτά εις τον Κιάδα. Γιατί η νέα γενιά των πολιτικών που ακολούθησαν τον Καραμανλή, τον Γιώργιο Μαύρο και τον Ανδρέα Παπανδρέου το 1974 δεν ήταν άνθρωποι διεφθαρμένοι, διεφθάρισαν στον δρόμο και έγιναν αυτό που είναι σήμερα και δεν θέλει να τους δει κανένας. Άρα βρισκόμεθα σε μια κρίσιμη καμπή όπου συνολικά μπορεί και πρέπει να αναγεννηθεί το πολιτικό σύστημα και το πολιτικό προσωπικό. Θα ήταν ευχής έργων αυτό να γίνει με πατριωτικές δυνάμεις που έχουν αποδείξει δείγματα, που έχουν αποδείξει την προσήλωσή τους στην εθνική ιδεολογία. Αλλά αυτό δεν μπορεί να το εξασφαλίσει η κάλπη. Αυτό που μπορεί να εξασφαλίσει είναι την ανανέωση. Αν λοιπόν μέσα από την κάλπη έχουν αύριο όπως τον λέω ο τζογαδόρος του υποδρόμου και
υπουργός ναυτιλίας με τη Σάμενα, ή ο κύριος Ευάγγελος, ή η κυρία Διαμαντοπούλου, ή ο κύριος Καστανίδης, ή η θεία Λούκα, αν αυτοί έχουν κάποιο είδους αύριο μέσα από την κάλπη, αυτό θα είναι εθνική τραγωδία. Όλοι αυτοί πρέπει να εξαφανιστούν. Και όχι μόνο πρέπει να εξαφανιστούν. Εγώ πιστεύω, επιμένω και το υπογραμμίζω ότι η επόμενη Βουλή, εφόσον μπορέσει σε αυτήν να εκφραστεί η εθνική πλειοψηφία, θα πρέπει να στερήσει τα πολιτικά δικαιώματα και των 199 βουλευτών που ψήφισαν το δεύτερο μνημόνιο. Είναι μια πολιτική τιμωρία, αλλά πρέπει να είναι απόλυτη. Απόλυτη η καταδίκη των προδοτών. Απόλυτη η καταδίκη των ανθρώπων οι οποίοι έδειξαν έμπρακτα την πλήρη αδιαφορία τους για την λαϊκή θέληση και την πλήρη εξάρτησή τους από τους εργοδότες τους. Κανένας βουλευτής του ΠΑΣΟΚ και κανένας βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας που ψήφισαν το Μνημόνιο 2 δεν μπορεί να ισχυριστεί ότι δεν έχει αντιληφθεί ποια είναι η λαϊκή πλειοψηφία και ότι δεν έχει αντιληφθεί ότι η Βουλή στην οποία μετέχει έχει εκμετρήσει το πολιτικό ζήν, ότι δεν έχει λαϊκή εντολή. Άρα εν πλήρη συνειδήση όλοι αυτοί οι άνθρωποι βίασαν τη δημοκρατία και υπηρέτησαν τα συμφέροντα αυτών οι οποίοι τους τοποθέτησαν εκεί. Δι' αυτό το λόγο πρέπει να στερηθούν τα πολιτικά τους δικαιώματα. Λοιπόν, αλλά θα επανέλθουμε σε αυτό το θέμα. Αυτό που περιμένουμε αυτές τις ώρες και θα το δούμε στη διάρκεια της μέρας είναι πώς θα καταλήξουν οι προσφορές, αυτό που λένε αγγλικά το βιβλίο προσφορών, the book building, για την ανταλλαγή των ομολόγων του ελληνικού δημοσίου με νέα εγγυημένα ομόλογα. Δεν είναι βέβαιο ότι θα πιάσουν το ποσοστό του χρέους που τους χρειάζεται. Δηλαδή πρέπει να πιάσουν ένα ποσοστό γύρω στο 90%. Εάν πιάσουν το 66% θα μπορούσαν να ενεργοποιήσουν τη ρήτρα της υποχρεωτικής συμμετοχής και τότε θα ανοίξει το κεφάλαιο της πληρωμής των credit default swaps. Αλλά όλα αυτά δεν υπάρχει κανένας λόγος να τα συζητάμε τώρα. Το βράδυ θα ξέρουμε πού κατέληξε, η αγωνία των αγορών θα έχει λήξει, θα ξέρουμε και αν υπάρχει παράταση για να κλείσει το θέμα της διαπραγμάτευσης και θα ξέρουμε το πού πάνε οι εξελίξεις και αν θα γίνουν οι εκλογές πρώτη ή δεύτερη εβδομάδα του Μαΐου, που είναι ένας λογικός χρόνος για να, αφού έχουν συμφωνήσει στο παρασκήνιο στην συγκυβέρνηση την επομένη των εκλογών, δηλαδή στην παράταση αυτού του γάμου Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ, μόνο ότι πρωθυπουργός θα είναι μάλλον ο Αντωνάκης ο αλχημιστής. Θυμάστε που έψαχνε το νέο μείγμα, το βρήκε το νέο μείγμα, θα είναι με ΠΑΣΟΚ και Νέα Δημοκρατία και πρέπει να πάνε σε εκλογές διότι έρχεται ο Ιούνιος και τον Ιούνιο θα έρθει ο Αρμαγεδόν. Άρα για να μην έρθει ο Αρμαγεδόν θα πρέπει πριν πεινάσει να μαγειρέψει ο ελληνικός λαός και να στείλει στο χρονοτούλαπο της ιστορίας τα πολιτικά αυτά κόμματα, δηλαδή το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία, στο σύνολό τους και τους πολιτικούς εκπροσώπους τους στο σύνολό τους. Όπως εξαφανίστηκε η Ένωση Κέντρου το 1977, έτσι πρέπει να εξαφανιστεί το ΠΑΣΟΚ το 2012. Και όπως εξαφανίστηκε η ΕΡΕ το 1974 και αντικαταστάθηκε από τη Νέα Δημοκρατία, πρέπει να εξαφανιστεί η Νέα Δημοκρατία το 2012. Αυτά τα κόμματα με το πολιτικό τους τελαχικό και τις διασυνδέσεις τους έχουν εκμετρήσει το ζήν. Και χρειαζόμεθα νέους ανθρώπους, νέα πρόσωπα, ανεξάρτητα
αν στο σύνολό τους υπηρετούν με συνέπεια πατριωτικές ιδέες. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Αλλά και άνθρωποι που κινούνται στο χώρο με της αριστεράς, στο χώρο της δεξιάς, με ιδεολογικά σχήματα στο κεφάλι τους μπερδεμένα, που όμως δεν έχουν στο παρελθόν, φορτωμένο στην πλάτη τους στο παρελθόν των αλωνών, έχουν και αυτοί ρόλο στο πολιτικό μέλλον της χώρας μας. Όπως μας έδειξε και ο Πούτιν, την επομένη της μεγάλης θεραπευτικής νίκης του, κάλεσε τον Εβραίο πολυεκατομμυριούχο αντίπαλό του, τον Πρόχοροφ, να συμμετάσχει στην νέα διακυβέρνηση. Αυτό γιατί το έκανε ο Πούτιν? Όχι γιατί είναι αδύναμος, πήρε το 65%, τους άρρωσε, τους ξεπάτωσε, για να δείξει ότι δεν έχει σεχταρισμό. Άρα και εμείς, εφόσον πετύχουμε οι πατριωτικές δυνάμεις να έχουν την πλειοψηφία, δεν έχουμε κανένα λόγο να είμαστε σεχταριστές απέναντι σε φιλελεύθερες ή αριστερές ιδέες, οι οποίες είναι σφαλμένες, αλλά δεν θα πρέπει να τις πιέζουμε, αλλά μπορούμε να έχουμε έναν διάλογο μαζί τους. Με αυτή την έννοια λέω ότι έχουν μέλλον άνθρωποι άφθαρτοι και από αυτό το χώρο στο πολιτικό αύριο της Ελλάδος. Γιατί είναι πολύ δύσκολο να εξηγήσουμε σε όλους τους συμπολίτες μας τι είναι σωστό και τι είναι λάθος. Αν μπορούσαν να το καταλάβουν μόνοι τους, δεν θα είχαμε την κατάσταση που έχουμε και δεν θα είχαμε πλειοψηφία Πασόκ. Όταν φώναζα το 2009 από την εκπομπή μου την τηλεόραση, μην ψηφίσετε Πασόκ, θα καταστρέψουν τη χώρα, με άκουσαν 10.000 άνθρωποι, 20. Οι άλλοι ψήφισαν δαγκωτό Πασόκ για καλύτερες μέρες και εισέπραξαν ό,τι εισέπραξαν. Γιατί το Πασόκ προσπαθεί να κοροϊδέψει για μια ακόμη φορά και να πει στους οπαδούς του και αυτούς που το ψήφισαν ότι βρήκα ό,τι βρήκα και έκανα το καλύτερο δυνατόν που μπορούσα. Και αυτό είναι ένα τεράστιο ψέμα. Βρήκαν ό,τι βρήκαν και έκαναν το χειρότερο δυνατό. Σκόπιμα. Γι' αυτό πρέπει να καταδικαστούν στο σύνολό τους. Και δεν έκαναν πατριωτική θυσία για να σώσουν τη χώρα. Έκαναν μια θυσία για να καταστρέψουν τη χώρα κατόπιν συμβολέου. Τώρα, πόσο το ήξεραν το συμβόλαιο αυτοί που ψήφιζαν ναι σε όλα, δεν μπορώ να το αποδείξω, αλλά μπορώ να αποδείξω το εξής: ότι ο Καραμανλής κατέβηκε στις εκλογές του 2009 με πρόγραμμα τις συστάσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στην έκθεσή του το Σεπτέμβρη του 2009 πρότεινε πάγωμα μισθών στο δημόσιο και συντάξεων. Δεν έλεγε μείωση 40% και έφτανε να μειωθεί το κράτος με την κατάργηση των 300 περίπου υπηρεσιών που είχε δημιουργήσει η Νέα Δημοκρατία για να διορίσει τη γαλάζια γενιά. Άρα όταν ήρθε το Πασόκ λέγοντας ψέματα κέρδισαν την πλειοψηφία. Άρα το καλύτερο δυνατό που είχαν να κάνουν, αφού είπαν τα ψέματα και κέρδισαν, ποιο ήταν? Να επιβάλλουν αυτό που είχε προτείνει ο Καραμανλής, πάγωμα μισθών, και να απολύσουν τη γαλάζια γενιά και την πράσινη γενιά. Τη γαλάζια γενιά την απέλυσαν αμέσως, διαμιάς, αλλά προσέλαβαν στη θέση της την πράσινη γενιά και το έλλειμμα συνέχισε να διωγγώνεται και να αυξάνεται. Και δεν επέβαλαν πάγωμα μισθών που θα ικανοποιούσε και συντάξεων τις αγορές, και δεν δανείστηκαν με 2,5% διαφορά spread από τις αγορές, δηλαδή γύρω στο 4,5-5 που μπορούσαν. Αντίθετα, σκόπιμα διεύρυναν τον αέρα από 3 σε 10 μέρες για να πιεστούν τα ομόλογα και σκόπιμα πλαστογράφησαν την έκθεση της Στατιστικής Υπηρεσίας για το έλλειμμα και το πήγαν στο 15% για να εκτοξεύσουν
το επιτόκιο δανεισμού στο 8 και 9% και να οδηγήσουν τη χώρα στη χρεοκοπία. Σκόπιμα, μεθοδευμένα, κατόπιν συμβολέων που είχαν συζητηθεί προεκλογικά με τον George Soros και την Goldman Sachs. Και επειδή φώναζα από το 2009 και μετά ότι η ζημιά για τους δανειστές θα ξεπεράσει το 1-3 δολάρια, βγήκε το έγγραφο των τραπεζιτών, τώρα βγήκε, και μιλάει για ζημιά 1-3. Δηλαδή ο Χατζάρας που φώναζε τότε είχε πλήρες και απόλυτο δίκιο. Τώρα το έμαθαν και οι παπαγάλοι και λένε, και γιατί δεν χρησιμοποιήσαμε αυτό το όπλο? Να το πούν στα αφεντικά τους. Ας ρωτήσουν οι παπαγάλοι που ρωτούν από τα κανάλια τον κύριο Αλαφούζ, ας ρωτήσουν τον κύριο Σταύρο με το κεφαλικό, τον άλλο τον κύριο τον Εργολάβο. Ναι, ας τους ρωτήσουν. Και ας ρωτήσουν οι παπαγάλοι τον τραπεζίτη κύριο Παπαντήμος γιατί εξαιρέθησαν τα ομόλογα που έχουμε δώσει στην Goldman Sachs για το swap του ελληνικού χρέους από το κούρεμα. Εγώ φώναζα και έτσι σταμάτησε και η εκπομπή μου στο Contra Channel, γιατί ρώταγα για τα ομόλογα της Goldman Sachs, και για τα ομόλογα της Goldman Sachs, τα 5 ομόλογα, δεν με άφησε να μιλήσω και ο πληρεξούσιος της Νέας Δημοκρατίας εκεί που μοιράζει τα λεφτά, παλιός συνάδελφος, καλή του ώρα, τέλος πάντων. Η Goldman Sachs ήταν το θέμα και τα 5 ομόλογα. Βγήκανε και τώρα κάποιοι και λένε τι γίνεται για ένα ομόλογο. 5 είναι τα ομόλογα με αριθμούς μητρώου και λήγουνε, εξαίρεσαν τα ομόλογα που λήγουν μετά το 2020 και όλα αυτά λήγουν μετά το 2020. Γιατί τα εξαίρεσαν? Γιατί εξαίρεσαν τα ομόλογα που έχει η Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα και οι άλλες κεντρικές τράπεζες, και γιατί φόρτωσαν, βλέπετε πως μεθοδεύεται η χρεοκοπία για να αποφευθεί η κατάρρευση, τα ομόλογα που είχε η Ευρωπαϊκή Τράπεζα των ελληνικών τραπεζών του ελληνικού κράτους, έτσι, τα μετέφεραν στον ειδικό λογαριασμό αυτών που δημιούργησαν για να χρηματοδοτεί τις τράπεζες. Η διαφορά είναι ότι τώρα οι ελληνικές τράπεζες δανείζονται που δεν μπορούν να πάρουν φρέσκα λεφτά από την Κεντρική Τράπεζα της Φραγκφούρτης λόγω της υποβάθμισης των ελληνικών ομολόγων από την Standard & Poor's σε επίπεδο χρεοκοπίας, της τεχνικής χρεοκοπίας, την οποία έχουν αποδεχθεί και το ελληνικό κράτος και η Φραγκφούρτη. Οι ελληνικές τράπεζες λοιπόν δανείζονται με 3%. Με 3% και όχι με 1%. Πράγμα που σημαίνει ότι θα πρέπει να αυξήσουν τα επιτόκια δανεισμού των επιχειρήσεων και των καρτών. Δηλαδή ήρθε το τέλος. Γι' αυτό λέει ο Σόιμπελε, αν δεν σώσετε τις τράπεζές σας θα καταστραφείτε. Ενώ το ορθόν είναι, εάν δεν πάρετε το ρευστόν όσο ακόμα μπορείτε, δηλαδή όσο ακόμα αντλούμε ρευστό από την πίστοση της Φραγκφούρτης. Αν δεν πάρουμε τα ρευστά στα χέρια μας όσο μπορούμε ακόμα, γιατί αυτό θα λήξει κάποια στιγμή, τότε μαζί με τη χρεοκοπία των τραπεζών θα χρεοκοπήσουν και τα νοικοκυριά των ηλιθείων που έχουν αφήσει τα λεφτά τους ακόμα στις τράπεζες. Και για να καταλάβετε την έκταση της χρεοκοπίας, μου έλεγε ένας φίλος μου, είχε ένα υπόλοιπο επειδή έχει πάρει τα λεφτά του από την τράπεζα, στη δόση που πληρώνει προς το προσωπικό του δάνειο 54 ευρώ. Και πήγε και τα βάλε ο άνθρωπος τα 54 ευρώ στο λογαριασμό, αλλά ο μηχανισμός θα παίρνει μια φορά το μήνα. Και η εισπρακτική εταιρεία αυτό δεν το ξέρει ή τέλος πάντων δεν την ενδιαφέρει. Χάρησαν να τον παίρνουν 3 φορές τη μέρα τηλέφωνο, άνεργοι που τους έχει προσλάβει η εισπρακτική εταιρεία που παριστάνει τα κεντρικά της Eurobank για 54 ευρουδάκια. 3 φορές τηλέφωνο. Και τι τους είπε ο άνθρωπος? Βρεάδε συχτήρι, μπατήροτράπεζα, μπατήριδες. Φοβερό. Λοιπόν, με αυτή τη θαυμάσια σκέψη, βρεάδε συχτήρι, μπατήροτράπεζας, να περάσουμε σε ένα ακόμα μουσικό διάλειμμα και συνεχίζουμε.
Λοιπόν, εδώ είμαστε, ξαναγυρίσαμε. Η αλήθεια δεν έχει χορηγό, με τον Σπύρο Χατζάρα στο Axis Radio κάθε Πέμπτη στις 12 με 1, με επανάληψη στις 9 το βράδυ. Όσοι φίλοι ακούνε και θέλουν να συμμετάσχουν στο διάλογο με τους ακροατές αυτής της εκπομπής, μπορούν να στείλουν τις σκέψεις, το μήνυμά τους, τις απόψεις τους, τις παρατηρήσεις, την κριτική τους στο axisradio@hotmail.com. Στη συνέχεια, μετά από την αλήθεια δεν έχει χορηγό, το Axis Radio έχει την εκπομπή του κυρίου Πλεύρη, είναι ιστορικές μνήμες, και στις 6 το απόγευμα είναι η εκπομπή του Νίκο Παπαγεωργίου, μαύρα γράμματα σε λευκές σελίδες, εκπομπή βιβλίου. Λοιπόν, είπαμε για το πολιτικό σκηνικό και την αναδιάταξή του, την αναδιάρθρωσή του, που προμηνύει πολλές αλλαγές. Οι εκλογές μπορεί να γίνουν, φαίνεται αναγκαίο για το σύστημα αρχές Μαΐου, μεσολαβεί και θα κλείσει η Βουλή για το Πάσχα, οπότε θα υπάρχει και χρόνος να γίνει προεκλογική εκστρατεία. Τώρα είτε την πρώτη τη δεύτερη Κυριακή του Μαΐου, για να υπάρχει Βουλή νέα και η συγκυβέρνηση Πασόκ Νέας Δημοκρατίας, όπως τα σχεδιάζουν στο παρασκήνιο, όπως τα έχουν συμφωνήσει, που θα επιβάλλει τον Ιούνιο τα νέα μέτρα σε βάρος του ελληνικού λαού, τα οποία θα οδηγήσουν τη χώρα οριστικά στην καταστροφή και την πτώχευση. Τον Ιούνιο θα έρθει ο Αρμαγεδόν. Άρα, όπως είπα, για να το αποτρέψουμε αυτό, μπορούμε στις εκλογές του Μαΐου να αναδιατάξουμε το πολιτικό σύστημα. Και αναδιάταξη του πολιτικού συστήματος δεν σημαίνει ότι ψηφίζω τις εφεδρίες του, δηλαδή το Κουβελιστάν, ας πούμε, το οποίο ο ίδιος εφεδρεία έχασε κάθε νόημα, η μπαρούφα του 18% εξαφανίστηκε, ή για παράδειγμα οικολόγους, προδοτικούς, εναλλακτικούς, φαλακρούς, ομοφυλόφιλους και λοιπούς. Οι ψηφοφόροι αυτού της παγίδας που έστησε ο Αλαφούς είδανε ποιο είναι το αποτέλεσμα της συμπεριφοράς Τρεμόπουλου στο Ευρωκοινοβούλιο. Άλλωστε το δήλωσε και ο τσιγκάνος τραγουδιστής Νταλάρας, το Αιγαίο ανήκει στα ψάρια. Πολιτική λοιπόν λύση δεν είναι να στρέφεσαι ούτε εις τους ανύπαρκτους οικολόγους, εναλλακτικούς και λοιπούς εθνοπροδοτικούς, ούτε σε συμμορίες του είδους Κουβελιστάν, που εμπνέονται και καθοδηγούνται από το κεντρικό, από το νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Καταλάβατε που φώναζα εγώ για το νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου? Υπόθεση κτήματος Αλατίνη Θεσσαλονίκη. Εκεί παίζεται όλο το παιχνίδι. Και πώς φτιάχνουμε περιουσίες, και πώς διαμορφώνονται πολιτικοί συσχετισμοί, και πώς εξαγοράζονται οι συνειδήσεις. Αυτό σημαίνει διοικεί τη χώρα το κεντρικό, το νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Το κεντρικό, ναι, ξέρετε, συμβούλιο. Το κεντρικό συμβούλιο. Η πρώτη πράξη της νέας πλειοψηφίας στη Νέα Βουλή θα πρέπει να είναι το κεντρικό συμβούλιο από νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου να γίνει ιδιωτικού δικαίου, για να πληρώσουν οι αφορολόγητοι επιτέλους φόρο. Οι αφορολόγητοι που θα εισπράξουν, ενώ είναι κράτος, έχουν αξίωση από το ελληνικό κράτος. Έχετε δει ποτέ Υπουργείο να στρέφεται κατά της κυβέρνησης, να κάνει αγωγή το Υπουργείο? Όχι. Πώς είναι λοιπόν να είναι αποδεκτή αγωγή του νομικού προσώπου δημοσίου δικαίου σε βάρος του ελληνικού δημοσίου, ενώ δεν πληρώνει φόρο διότι είναι δημόσιο? Μπορεί να κάνει αγωγή στο δημόσιο. Έχετε ξαναδεί ποτέ, σας ρωτώ, να κάνει αγωγή Υπουργείο κατά του κράτους? Να κάνει Υπουργείο άλλο νομικό πρόσωπο? Ας πάρουμε ένα άλλο νομικό πρόσωπο. Ένα νομικό πρόσωπο, το Πανεπιστήμιο. Έχετε δει να κάνει αγωγή το Πανεπιστήμιο κατά του κράτους και να δικαιώνεται, δηλαδή κατά το εαυτού του? 9 εκατομμύρια κάτι ψηλά η κοινότητα στη Θεσσαλονίκη. Ναι.
και το κτήμα του Μακαρίτη, του Αλατίνη, του Αλατίνη, δηλαδή του θείου, του Μάνο, του Στέφανου Μάνο, μέγας πολιτικός, λέει Στέφανος Μάνος, ναι, Έλλην και αυτός, όπως και ο Σαραγκούσης Έλλην, όπως και ο Αλαφούζ Έλλην και άλλοι πολλοί, και άλλοι πάρα πολλοί, Χάνα Νταλάρα, Σαραγκούση κλπ. Αυτό είναι το ερώτημα, αυτό είναι το μείζον. Ποιοι είμαστε Έλληνες σε αυτή τη χώρα? Και γιατί οι λιγότεροι που δεν είναι Έλληνες κυβερνάνε αυτόν τον τόπο? Άμα το απαντήσουμε αυτό, τα λύσαμε όλα. Λοιπόν, να πάμε προς το να συνοψίζουμε για να κλείσουμε, περνάει η ώρα. Είπαμε για την μεγάλη νίκη του Βλαδίμηρου, 65% τους άρρωσε, τους πήρε τα σόβρακα. Βεβαίως είναι απτόητη και αμετανόητη η ραβίνη του χρήματος. Την επομένη έβλεπα στο Euronews και είχαν το γιο του Χανταρκόφσκι συνέντευξη και ρώταγε ο δαιμόνιος δημοσιογράφος από τις Βρυξέλλες τον γιο του μεγαλοπατεώνα και μεγαλοεγκληματία εάν ο μπαμπάς του είναι ο Μαντέλα της Ρωσίας. Ο Μωυσής Χανταρκόφσκι είναι ο Μαντέλα της Ρωσίας. Αυτό είναι η προπαγάνδα, το καταλαβαίνετε? Και χτίζουνε επ' αυτού και μαζεύουνε διαφόρους ηλιθίους στους δρόμους, διότι πρόκειται περί ηλιθίων, όπως και εδώ έχει δεκάδες και εκατοντάδες ηλίθιους, να διαμαρτυρηθούν διότι λέει είναι ο Χανταρκόφσκι στη φυλακή, αντί να τον κρεμάσουνε. Τόσο ηλίθιοι. Να μου πείτε, η τρέλα θα πάει στα βουνά? Όχι, εντός των δρόμων είναι, αλλά και εκεί πάσχουν, όπως και εδώ πάσχουμε. Η διαφορά είναι ότι εκεί κατάφερε ο Βλαδίμηρος και έχει την εξουσία, εδώ δεν την έχουμε την εξουσία. Και επειδή η εξουσία βρίσκεται στα χέρια του Βλαδίμηρου, γίνονται και διάφορα, οι μυστικές υπηρεσίες της Ρωσίας δουλεύουν κατά των μυστικών υπηρεσιών των κρατών και των κυβερνήσεων που υπηρετούν τους ραβίνους του χρήματος. Γι' αυτό είδαμε τη μεγάλη επιτυχία των Συριακών δυνάμεων, πρώτα να βομβαρδίσουν τη Γιάφκα των ρουφιανοδημοσιογράφων που έπαιζαν και καλά τους ανταποκριτάς και που μας πληροφορούσαν για τη συνεκατόμβη νεκρών στην πόλη Χόμς κλπ. Μόλις σκοτωθήκαν αυτοί, έπαψε να υπάρχουν και νεκροί. Έπαψε και ο βομβαρδισμός, θυμάστε εκείνη της Θερμοκηπίδας, λέει, και τα πρόωρα που είχαν πεθάνει, ναι. Η μονόφθαλμη Ρουφιάνα τα έλεγε αυτή, που σκοτώθηκε με τον άλλο Γάλλο Ρουφιάνο. Αλλά χάρη στη βοήθεια των ρωσικών μυστικών υπηρεσιών που πιάνουν τα κινητά τηλέφωνα και τα δορυφορικά, ποιους πιάσανε οι Σύριοι? Τους μάγκες από τη Λεγιώνα των Ξένων που είχε στείλει εκεί ο Σαρκοζή για να χτυπάνε με τα Μίλαν, διότι οι ντόπιοι δεν τα ξέρανε τα Μίλαν, δεν είχαν Μίλαν, τα συριακά άρματα, και τους πιάσανε. Τώρα κάνουν διαπραγματεύσεις, λέει, για να τους δώσουν πίσω. Έχει αποδεχθεί η Γαλλία, αποδέχθηκε ότι είναι εκεί. Βέβαια λένε ότι τους στείλανε για να βοηθήσουν τους Γάλλους δημοσιογράφους να φύγουν, οι οποίοι είχαν μπει παράνομα στη Συρία. Παράνομα μπήκανε και οι λεγιονάριοι στη Συρία. Οι ρωσικές μυστικές υπηρεσίες βοήθησαν τους Σύρους και βρήκανε και τα τούνελ από τα οποία τα είχαν σκάψει για να περνάνε από το Λίβανο στην Συρία, και ο οπλισμός μέσα από τούνελ, μάλιστα. Έτσι επαναστατεί ο λαός στη Συρία, με Γάλλους λεγιονάριους, με Μίλαν που στέλνει η Γαλλία και με κομάντο Τούρκους. Θα πιάσουν και άλλους. Η ιστορία της επανάστασης, της επανάστασης του λαού στη Συρία έχει αρχίσει και ξεφλουδίζει πάρα πολύ. Βεβαίως εδώ στα νοσοκομεία ακόμα θεραπεύονται οι μισθοφόροι που πήραν μέρος στην επανάσταση του άλλου λαού κατά του Καντάφη. Βέβαια άμα δεν είσαι μαλάκας θα πιστέψεις σε αυτές τις ιστορίες? Και όμως τις πιστεύουν, και όμως τις παίζουν τα κανάλια, και όμως τις ακούει ο Κοσμάκης. Γι' αυτό που νομίζουν ότι αυτός ο Κοσμάκης, ο αλαφιασμένος, θα πάει να τους ξαναψηφίσει.
Και μια τελευταία παρατήρηση πριν σας αφήσω για αυτή τη βδομάδα, το κίνημα της πατάτας και το ΚΚΕ. Ξέρετε, εάν δεν ήταν το αντικομμουνιστικό νευροκόπι η καρδιά αυτού του κινήματος, μπορεί να μην έβγαινε το ΚΚΕ να πει ξέρε το μακρύ του και το κοντό του. Αυτό είναι, δεν πρέπει να το ξεχνάτε. Το βασικό είναι ότι εκεί λόγω των σφαγών που έκαναν οι Αμοβούλγαροι υπάρχει ένας αντικομμουνισμός που συνεχίζεται. Γι' αυτό το Κομμουνιστικό Κόμμα είναι αντίθετο, όχι γιατί εντάξει ψιλοχαβαλές είναι και το αρπάξανε όλοι τη χάρπαστη και λοιπά, το κίνημα της πατάτας και το κίνημα της πατάτας. Το βασικό όμως γιατί βγήκε να είναι αντίθετο το Κομμουνιστικό Κόμμα είναι γιατί η πατατοπαραγωγή του Νευροκοπείου είναι αντικομμουνιστές. Στη Δράμα και στο Νευροκόπιο δεν ψηφίζει κανείς ΚΚ. Γι' αυτό και η αντίθεση. Τα άλλα εντάξει, σε κάποιο υποπαράγραφο του Μάρξ μπορεί να βρεθεί καμία σημείωση από αυτού επί της πατάτας. Αν και εγώ γενικώς υποστηρίζω το κίνημα του γιαουρτιού, δηλαδή το παίρνεις από τον παραγωγό και το δίνεις στους πολιτικούς και στους μεσάζοντες. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ που ακούσατε. Τα μηνύματα που έχω θα τα απαντήσω από το δελτίο 11 gmail.com. Αυτά. Να είστε καλά, θα κλείσουμε με μουσικούλα. Γεια χαρά.